Καλημέρα σας φίλοι μου, τι κάνετε, πώς είστε? Μετά από καιρό ξαναήρθα κοντά σας. Πάμε να ακούσουμε ένα όμορφο τραγούδι, σας το αφιερώνω. Καλή σας ακρόαση. Όποιος είναι γραμμένος στο κανάλι μας κάνει μια εγγραφή. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλημέρα σας φίλοι μου, τι κάνετε, πώς είστε? Πάμε να ακούσουμε ένα όμορφο τραγούδι, ελπίζω να σας αρέσει. Καλή σας ακρόαση. Όποιος δεν κάνει το κανάλι μας κάνει μια εγγραφή. Σας ευχαριστώ πολύ.